Άλλη μια φορά είστε εδώ. Ευτυχώς δεν είναι ο Μάριος μαζί μας. Είμαι εγώ, Πανάγος Γιώργος, Τάκης. Για άλλη μια φορά είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο, αν θυμάστε, ότι έχουμε να συζητήσουμε πολλά. Δεν θα μπορούσα για το σημερινό θέμα να έχω καλύτερο και πιο διαβασμένο καλεσμένο από τον Τάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Τάκης λοιπόν που έχει πάρει τον τίτλο ότι είναι ο μέντορας, ο φιλόσοφος των Νερντονόμικων. Γιατί με τον Τάκη κάνουμε και πολιτικές αναλύσεις και στα άλλα μας τα κανάλια με τα πολιτικά τα θέματα. Είναι πολιτικός αναλυτής έτσι κι αλλιώς. Αλλά εδώ πέρα πάμε ένα βήμα παρακάτω και σήμερα έχουμε ένα κορυφαίο θέμα, μα κορυφαίο, που αφορά τη σελήνη. Πόσα και πόσα δεν έχουν γραφτεί, υποθεί, παιχτεί σε ταινίες. Ιούλιος Βάρνη. Για το τι είναι αυτό το σώμα που λέγεται δορυφόρος της Γης, που λέγεται σελήνη, πόσες θεωρίες συνωμοσίας τις οποίες εμείς αγαπάμε όλες, γιατί από αυτές βγάζουμε το ψωμί μας. Εμείς εδώ είμαστε ένα κανάλι, τα έχεις πει και με τον αδερφό μου, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, γιατί το επαναλαμβάνουμε κάθε φορά, να καταρρίψουμε ή να επιβεβαιώσουμε μια θεωρία συνωμοσίας. Όχι βέβαια, ναι. Είμαστε full στο να πούμε όλα τις τα δεδομένα και απλά γουστάρουμε επειδή υπάρχει. Και όχι μόνο αυτό, το έχουμε πει και με τον αδελφό σου ότι εμείς εδώ είμαστε για να λέμε αυτά που γνωρίζουμε. Σωστά. Και δεν βάζουμε και σφραγίδα δηλαδή. Όχι, Αφήνουμε βέβαια. τον κόσμο από μόνος του ξέροτη Κοίτα να δεις. Ο μπορέσει. κόσμος μπορεί να μας δει και να κάνει τη δικιά του έρευνα. Ακριβώς, ναι. Ναι. Εμείς λέμε απλά τα δεδομένα. Ναι, το τι γίνεται. Ακριβώς, ναι, ναι. Πολύ σωστά. Είμαστε στα δεδομένα. Λοιπόν, σελήνη. Σελήνη, μια πονεμένη Σελήνη. ιστορία. Ο δορυφόρος μας. Βάλε ένα ερωτηματικό. Δορυφόρο μας είναι, αλλά εντάξει. Βάζουμε ένα ερωτηματικό. Για ποιο λόγο δεν τον έχει τραβήξει η δικιά μας βαρύτητα και δεν τον έχει ρίξει μέσα μας. Ναι, βέβαια. Για ποιο λόγο δεν και τον έχουμε αυτό. πετάξει πιο μακριά Και από όσο αυτό, είναι. και αυτό. Για ποιο Αλλά- λόγο δεν συμβιβάζεται ο δικός μας δορυφόρος με τους δορυφόρους που ξέρουμε για τους άλλους πλανήτες. Κοίταξε να δεις τώρα, το φεγγάρι να πούμε, ή η σελήνη, εν πάση περιπτώσει, είναι ο πέμπτος μεγαλύτερος δορυφόρος στο ηλιακό σύστημά μας, έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχουν, ξέρω τι, κάποιες γνώμες, κάποιες Κάποιες θεωρίες. επιστημονικές, ναι, Μελέτες. μελέτες ακριβώς, που άλλοι λένε ξέρω τι, ότι δεν είναι φυσικός, άλλοι λένε είναι φυσικό αυτό. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή, έτσι. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε και πούμε ξέρω τι για τη σελήνη, θα πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι η απόσταση της Γης με τη σελήνη είναι 384.400 χιλιόμετρα, έτσι. Γιατί εμείς εδώ είμαστε επιστήμονες. Να ξέρετε. Εμείς δεν έχουμε διαβάσει απλά ένα Wikipedia και καληνύχτα βροντόσαυροι. Εδώ πέρα κάποτε αυτός ο άνθρωπος, ακόμα και από τις παλιές του δουλειές που έκανε και στα ξενοδοχεία που ήταν και τα λοιπά, που αν... Πω, φίλε. Αν ήμασταν στα ξενοδοχεία. Τι θα γινόταν και τους λέγαμε τότε αυτές τις θεωρίες. Θα μας κυνηγάγανε. Θα μας κυνηγάγανε. Θα μας κυνηγάγανε. Λοιπόν, ένας άνθρωπος όμως σαν τον Τάκη, ο οποίος όπως και εγώ έχω περάσει από αυτά τα επαγγέλματα της εστίασης, δουλεύεις και συναναστρέφεσαι με κόσμο και ειδικά από το εξωτερικό βλέπεις και Εκεί είναι πώς διαφορετικά. αυτό ακριβώς. Είναι διαφορετική νοοτροπία. Βλέπεις ας την πούμε, νοοτροπία των ανθρώπων. Αν το έλεγα τότε, συγγνώμη, αν το έλεγα σε ανθρώπου δικού μα την εποχή εκείνη, αυτό ότι ασχολούμαι, μ' αρέσει και το ψάχνω, οπωσδήποτε το μισό το ψυγείο με τα λαχανικά θα το είχα φάει έτσι. Σίγουρα. Αν όμως το έλεγες ή όπως το λέγαμε με τους ξένους την εποχή εκείνη, το βλέπανε με κάποιο ενδιαφέρον. Έτσι. Ναι, γιατί έχουν και γνώση πάνω σε αυτά. Ακριβώς. Εμείς λοιπόν ξέρουμε λοιπόν και τα χιλιόμετρα 384-403 Ναι, ότι είναι και 30 φορές η διάμετρος της Γης. της Γης. 30 Φαντάσου. φορές η διάμετρος της Γης. 30 φορές διάμετρος της Γης, ακριβώς, ναι. Εξαιρετικό. Ναι. Εξαιρετικό. Μιας και τελειώσαμε τώρα το μέτρους και αποστάσεις και τέτοια, είμαστε επιστήμονες, τα φτιάξαμε όλα αυτά. Ερώτηση. Ναι. Η σελήνη. Κάποτε λέγανε ότι είναι ένα μεγάλο κομμάτι τυρί. Δεν μπορούμε να πούμε ότι
Πάει πολύ πίσω αυτό. Πάρα πολύ πίσω. Όμως τόσο πίσω θέλω να γυρίσω, γιατί ο δορυφόρος μας αναφέρεται από αρχαιοτά των χρόνων σε όλα τα αρχαία κείμενα και υπάρχουν θρησκείες βασισμένες πάνω στη σελήνη. Κοίταξε, Πάνω από 7.000 χρόνια. ναι, ο Αριστοτέλης Εδώ ήθελα να καταλήξω. είχε πει το εξής, ότι όταν εμφανιστήκαν, λέει, στην Αρκαδία, ξέρω τι, οι Αρκάδες την εποχή εκείνη, οι Έλληνες, ξέρω τι, αυτόχθονοι κάτοικοι της περιοχής, ήρθαν, λέει, ξέρω τι, πριν εμφανιστεί αυτό το ουράνιο σώμα. Και Ναι, εννοούσε αναφέρεται ότι- κάτι τέτοιο. Μπράβο, και τους ονόμασε προσέλληνες. Σέλινες, ναι, βέβαια. Έτσι, δηλαδή Έτσι, ακριβώς. πριν τη Πριν τη σελήνη. σελήνη. Που σημαίνει ότι αυτός ο δορυφόρος, η σελήνη μας, Ήρθε και έμεινε. ήρθε, μπράβο, γιατί θα σου πω κάτι, σε με συγχωρείς κιόλας. Υπάρχουν τρεις εκδοχές. Η μία εκδοχή είναι ότι η σελήνη δημιουργήθηκε από αέρια, κοσμικά, ξέρω τι, η οποία, ξέρω τι, σιγά σιγά με την έλξη της γης ήρθε και έγινε δορυφόρος, έγινε πλανήτης, να το πω έτσι. Σωστά. Λοιπόν, η μία θεωρία είναι αυτή. Η δεύτερη θεωρία είναι, ξέρω εγώ, ότι αποσπάστηκε από τη γη, Ότι είναι κομμάτι της ότι είναι γης. κομμάτι της γης. Εδώ όμως έρχεται η επιστήμη, και όχι εγώ, και λέει το εξής, ότι η πυκνότητα της σελήνης Ναι. είναι 3,33 γραμμάρια του κυβικού χιλιοστόμετρου. Μάλιστα. Οκ. Η γη όμως έχει 5,5. Δηλαδή, εάν ήταν κομμάτι της γης, δεν θα ήταν 5,5 η γη Σωστά. και 3,33 η σελήνη. Σωστά. Και αυτό δηλαδή κάπου λίγο δεν κολλάει. Και τώρα ερχόμαστε. Ναι, συγγνώμη. ναι. Όχι, μια παρένθεση. Από τη σημερινή εκπομπή, το μεταξύ τα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες κάθονται και κρατάνε σημειώσεις για αυτά που λέει. Γιατί είναι σαν να περνάμε σεμινάριο πανεπιστημίου εδώ Όχι, πέρα. ρε παιδιά. Λοιπόν, βεβαίως. Λοιπόν, έχουμε και μια τρίτη θεωρία. Ναι, υπάρχει και τρίτη θεωρία, η οποία ξέρω τι είναι για τις συνωμοσιολόγους τώρα πια, ότι αυτός ο δορυφόρος, αυτός ο πλανήτης, εν πάση περιπτώσει, κατασκευάστηκε κάπου αλλού με τεχνολογία. Έχουμε στο δημιουργό. Σωστά. Έχουμε το δημιουργό. Έχουμε το δημιουργό, δεν ξέρω. Κατασκευάστηκε κάπου αλλού και ήρθε εδώ, στην τροχιά, ας πούμε, που λέει ο λόγος της γης, και ήρθε εδώ, ξέρω τι, για ένα και μόνο σκοπό. Και εδώ ξεκινάει, ξέρω τι, η θεωρία που ψάχνουμε, ξέρω τι κλπ. Ποιος είναι αυτός ο σκοπός? Άλλοι πιστεύουν ότι υπάρχει ζωή σε αυτόν τον πλανήτη. Τη Μέσα σελήνη. του. Μέσα πάντα. Μέσα του. Άρα μιλάμε για μια θεωρητικά κούφια σελήνη. Μια ακριβώς. Εδώ πάμε τώρα στο περίφημο, ξέρω τι, ότι η σελήνη είναι κούφια. Και αυτό, συγγνώμη, το αποδεικνύουν κάποια πειράματα που κάνουν. Και αυτά έγιναν τα πειράματα αυτά με το Απόλλων 11 και το Απόλλων 12. Τα οποία λέει, ξέρω τι, κάνουν τεχνικές δονήσεις πώς? Με εκρηκτικά. Λοιπόν, σε εστιακό βάθος να χτυπάει, λέει, γύρω στα 800 χιλιόμετρα, έτσι. Δεν είναι υπαστείο πράγμα, είναι μεγάλη απόσταση. Μεγάλο βάθος. Λένε όμως ότι στα 30 χιλιόμετρα η σελήνη είναι καλυμμένη όλη με τιτάνιο. Και αυτό το αποδεικνύει, ξέρω τι, οι δονήσεις τεχνικές που έχουν κάνει, κάνανε, να σου καταλάβεις, η πρώτη έκρηξη που κάνανε αντιχούσε 3 ώρες και 30 λεπτά. Τι λες τώρα? Ναι, Ακούστε εδώ. Αυτό είναι 3 ώρες και αποδεδειγμένο, 30 δεν λεπτά. είναι, δεν είναι η φαντασία μου, δεν είναι κάτι. Όχι ας πούμε, βέβαια, που αυτό το είναι έτσι. πείραμα Όποιος που κάναμε θέλει, εκεί. ας ψάξει, ας πούμε. Δεν μπορεί να κάτσει λίγο. Λοιπόν, 3 ώρες και 30 λεπτά η δόνηση εξακολουθούσε και συνέχεια. Συγγνώμη, θα μιλήσω. Αυτό είναι, θα σου πω, αυτό είναι τεράστιο, γιατί αν τώρα εμείς γνωρίζαμε ότι όλο αυτό το τιτάνιο Ναι. υπήρχε μέσα στη σελήνη μέχρι τον πυρήνα της έστω, θα την είχαμε εξολοθρεύσει τη σελήνη. Ναι. Θα είχαμε πάει εκεί πάνω και θα τη σκάβαμε να παίρνουμε όλο αυτό το τιτάνιο. Έχουμε λοιπόν το πετρόδες στο περίβλημα. Από Ναι. μέσα λοιπόν είναι το διαστημόπλιο, να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους επιτέλους, που είναι από τιτάνιο. Σουηδός επιστήμονας
είπε επιλέξει το εξής. Δεν γυρνάει ποτέ, είναι εκεί καρφωμένη, υπάρχει η σκοτεινή της πλευρά που λέμε. Ακριβώς, γυρίζει, Λοιπόν, αλλά δεν γυρίζει όπως. Γυρίζει με τους προωθητήρες έτσι όπως γυρίζει ανάλογα έτσι όπως γουστάρει. Ναι, δεν γυρίζει δηλαδή γύρω από τον άξονά της ποτέ. Όχι βέβαια. Έτσι, γυρίζει γύρω. Όλα όμως τα ουράνια σώματα γυρίζουν γύρω από τον άξονά τους, λέει επιστήμονες, και κρατιούνται σε μια ισορροπία. Ναι. Αυτή Εκτός όχι. από τη σελήνη. Εκτός από τη σελήνη, ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, ο Σουηδός επιστήμονας είπε το εξής, ότι ξέρετε κάτι. Αν πούμε την αλήθεια στον κόσμο, θα μας κλείσουν και σε φυλακή τρελάδικου. Δηλαδή, έτσι, ότι η σελήνη είναι ένα διαστημόπλιο από τιτάνιο που είναι πάνω γεμάτο πούδρα. Έτσι, Αυτό, έτσι, ναι. δεν ξέρω τι. Λοιπόν, Αυτό το πράγμα, αν κάνουμε ένα διάλειμμα τώρα από το θέμα της σελήνης, είναι μια νοοτροπία που υπάρχει για τα πάντα. Αν πούμε αυτό, θα μας βγάλουν τρελούς. Αν πούμε εκείνο, μπορεί να εξαφανιστούμε. Αν πούμε αυτό, θα απειληθεί η οικογένειά μας. πάντα. Και έρχεται το πέρασμα του χρόνου και βλέπουμε ότι σε όλα τα μεγάλα θέματα που τολμάει κάποιος να τα βγάλει προς τα έξω, και φυσικά ένας δημοσιογράφος, παλαιότερα ένας αρθογράφος εφημερίδας, τώρα κάποιος από εμάς που παίζουμε με το διαδίκτυο, που ανεβάζανε μια τέτοια πληροφορία, και οι άνθρωποι όντως αντιμετωπίζανε προβλήματα που τη δίνανε την πληροφορία, αλλά και αυτοί που τολμούσαν να την αναπαράγουν. Βέβαια. Θα τους πετάξει για τρελούς αγόρι. Η εύκολη λύση για τους επιστήμονες της εποχής εκείνης, ή ακόμα, όχι τώρα αρχίζουν και βγαίνουν κάποια μυστικά, ίσως γιατί θέλουν να προετοιμάσουν τον κόσμο ότι ξέρετε κάτι κύριοι, δεν είστε μόνοι σας. Αυτό είναι πολύ αυτό δυνατό το τελευταίο διάστημα. Εδώ και μια δεκαετία τουλάχιστον, 15ετία, είναι πολύ δυνατό αυτό. Ότι προετοιμαζόμαστε για κάτι. Η αλήθεια είναι ότι αλίμονο, αν έχουμε παροπίδες σαν τα άλογα, ότι είμαστε μόνοι μας. Το παράλογο Έτσι, είναι να πιστεύεις ότι είσαι μόνος σου. Ακριβώς Το αυτό. παράλογο. Ακριβώς αυτό. Μα στην αποστολή του Απόλλωνα 11 υπάρχουν μαρτυρίες, ο Άρμστρονγκ, ότι, και πρόσεχε θα σου πω τώρα, και αυτό είναι αποδεικμένο, ας ψάξουν να το βρουν οι άνθρωποι όλοι, υπάρχει, επειδή είδαν κάτι που δεν τους άρεσε, αλλάξανε τη συχνότητα και την πήγανε στη συχνότητα ιατρική συχνότητα, υπήρχε και υπάρχει σε αυτούς, ότι υπάρχει μια συχνότητα ότι κάποιος είναι άρρωστος από τους αστροναύτες, γυρίζει η συχνότητα αυτή για να μιλήσει απευθείας και λοιπά, για να είναι... για να επικοινωνήσει διαφορετικά. Ακριβώς. Γυρίσαν στη συχνότητα αυτή και είπανε ότι μας έχουν δει, είναι στον κρατήρα μέσα και μας παρακολουθούν. Σίγουρα. Έτσι. Σίγουρα. Λοιπόν, ακριβώς. Όταν, βέβαια, για να πάμε και στο πρώτο νερντονόμικο, το οποίο το έχετε σπάσει, και χωρίς χορηγούμενοι. Λοιπόν, όταν φύγουμε από τη θεωρία ότι όλο αυτό δεν ήταν σκηνικό στο Hollywood, η προσελήνωση. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Αν πάμε λοιπόν στην άλλη εκδοχή του που όντως έγινε αυτό και πήγανε και σταθήκανε, και έχουμε και αυτή τη μαρτυρία του Armstrong ότι παιδιά εδώ κάτι μας κοιτάει. Ναι. Κάτι εδώ είναι λες και είναι από κάποιο υποβρύχιο, έχει βγει κάτι πάνω και μας ελέγχει. Και ξαναμπαίνει μέσα από έναν κρατήρα. Μα ήδη οι φωτογραφίες που υπάρχουν τώρα από την NASA, όποιος θέλει να μπει, όπου πληκτρολογήσουν NASA φωτογραφίες σελήνη, του δείχνει και κάποιες οντότητες, έτσι. Βέβαια από μακριά πάντα. Δείχνει, ναι, κάποιες σκιές που λένε και καλά ότι κάτι μπορεί να είναι, κάτι. Ναι, όπως πίσω μου που έχεις εδώ το ανθρωπάκι που αγαπάω να πούμε. Ναι, φίλος μας αυτός. Ναι, ακριβώς. Είναι ωραίο αυτό που πηγαίνουν. Η σελήνη είναι ένα πολύ δυνατό θέμα. Εγώ στέκομαι πάρα πολύ, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η θεωρία ότι είναι διαστημόπλιο. Και στέκομαι εκεί. Ναι. Εντάξει. Ας το πάρουμε λοιπόν τώρα με ένα δικό μας σκεπτικό. Ναι. Ούτε το τι έχουμε διαβάσει, ούτε το πόσο πολύ έχουμε μελετήσει, ούτε τίποτα. Τι λέει ένας Γιώργος, ένας Τάκης. Που μας αρέσει η θεωρία συνωμοσίας. Από πού μπορεί να είναι αυτό το διάστημα? Αν είναι ένα διαστημόπλιο που έχει έρθει από 6 και 7.000 χρόνια π.Χ. κιόλας, που αναφέρεται και ίσως και πολλά εκατομμύρια χρόνια και πίσω, αλλά λέμε τώρα έτσι από πότε έχει αναφερθεί. Σε ποιον ανήκει? Αν ανήκει σε κάποιον από εδώ, ή τα άτομα και η φυλή που έχει μέσα του
εδώ στη γη σε ποιους μπορεί να απευθύνεται και να είναι η δική του. Να είναι, ανοίγουμε τώρα βέβαια τεράστιο θέμα, αλλά μιλάμε τώρα για τη σελήνη, ποιους μπορεί να έχει μέσα. Μήπως έχει ακόμα και ανθρώπους. Μήπως έχει από κάποιο άλλο κοντινό μας πλανήτη που κάποτε λέγεται, και μιλάω για τον Άρη, ότι ήταν μια αντίστοιχη γη και μετά από ολέθρια καταστροφή έγινε Άρης, να το πούμε έτσι, άγωνος πλανήτης. Μα ούτως ή άλλως ο Άρης, η καταστροφή που έγινε ήταν μια πυρηνική καταστροφή. Ήταν, έτσι. ναι, από διακαλαξιακό Έτσι. πόλεμο που λένε κτλ. Ακριβώς. Είναι άλλη θεωρία αυτή. Αυτό Κράτα είναι- τη μου. Συγγνώμη. Δεν πειράζει, κράτα, δεν παθαίνει Ναι, αυτό τίποτα. είναι μια άλλη. Κράτα ναι. τη μου αυτή τη θεωρία γιατί μας αρέσει. Αν λοιπόν είναι διαστημόπλοιο, κάποιοι είναι μέσα. Είναι διάφορα είδη. Υπάρχουν ακόμα και άνθρωποι. Αυτά τα είδη για να είναι εκεί και για να παραμένουν στη γη μας παρατηρούν, με κάποιους επικοινωνούν εδώ. Βεβαίως, υπάρχει μαρτυρία, αξιωτήρια. Όντως υπάρχει μια μαρτυρία από τον πρώην Υπουργό Εθνικής Αμήνης του Ισραήλ, ο οποίος έχει βγει δημόσια ο άνθρωπος και έχει πει το περίφημο ότι έχουμε έρθει σε επικοινωνία με εξωγήινους, οι οποίοι ξέρω ότι έχουν φοβερή τεχνολογία, δεν τη φαντάζεστε, πολύ πολύ αναπτυγμένη την τεχνολογία τους. Είναι φιλική προς εμάς, αλλά επειδή ο κόσμος μας δεν μπορεί να ακόμα, δεν είναι έτοιμος να το πιστέψει, όχι απλώς να το πιστέψει, να το δεχτεί. Να το δείτε και να μπει Έτσι. σε μια νέα πραγματικότητα. Μπράβο. Λοιπόν, έχουμε υπογράψει μια συμφωνία μεταξύ μας να υπάρχει άκρα μυστικότητα. Αναφέρει βέβαια ότι το 1961, αν θυμάμαι καλά, είμαστε και μεγάλοι ναι. άνθρωποι, έτσι, στην κρίση του κόλπο του Χείρου, που είναι στην Κούβα, που Ναι. μεσολαβήσανε οι ίδιοι, οι εξωγήινοι, για να μην γίνει πυρηνικό ολοκαύτωμα Ρωσίας με Αμερικής. Αυτό μπορούν να το ψάξουν, να το βρουν οι φίλοι μας, όποιοι μας παρακολουθούν. Δεν είναι κάτι, υπάρχει και το όνομα του. Θα ανατρέξετε λίγο σε ένα βίντεο Πανάγος TV, να δείτε κάποια νέα που λέμε με τον Τάκη, και θα ήθελα οι ίδιοι εξωγήινοι να μιλήσουν και τώρα με τον Πούτιν, τον Τραμπ, τους Κινέζους και τους Ισραηλινούς, γιατί πολλή επίδειξη δύναμης πυρηνικών κεφαλών κάνουν ανεξέλεγκτα και έχουμε συζητήσει γι' αυτό, αν θυμάσαι. Λοιπόν, να αντιβρούμε λίγο την άκρη, γιατί πάντα υπήρχαν πυρηνικά, αλλά τώρα έχει ξεφύγει λίγο η κατάσταση. Τώρα το βγάζουμε προς τα έξω πολύ άνετα. Λοιπόν, λίγο να τους μαζέψουν. Άμα χρειάζεται μια εξωγήινη λίγο φάση, για χαλαρώστε. Μα ούτως ή άλλως αναφέρει μέσα ο άνθρωπος αυτός ότι έχουν γνώση εκτός την Αμερική, τη Ρωσία, ξέρετε, και το Ισραήλ. Είναι οι Κινέζοι, είναι οι Ιάπωνες, δηλαδή είναι μέσα Οι μεγάλοι ηγέτες του κόσμου. Ακριβώς. Αυτό που λέμε G20. Ακριβώς. Και έχουν κάνει, λέει, μια συνομοσπονδία, να το πω έτσι, και το κρατάνε μυστικό. Πιστεύεις, γιατί τώρα είμαστε και σε αυτές τις ημέρες που είναι τώρα πρώτο θέμα και τέτοια και να τα βάζουμε όλα μέσα. Ένα κουβάρι είμαστε εμείς εδώ στον Nerdonomicon, έτσι κι αλλιώς. Λες ο Epstein να είχε ιδέα για τους εξωγήινους, να ήξερε Τα τίποτα? πάντα. Πιστεύεις και εσύ ότι ήξερε? Ναι, πας τώρα σε αυτόν, έτσι. Όχι, δεν σε πάω. Το εντάξει, πέταξα εντάξει. έτσι, έφυγε, προχωράμε, ξαναγυρνάμε πίσω στη σελήνη. Ναι. Αν δεν είναι διαστημόπλοιο, που είναι η θεωρία που μας αρέσει περισσότερο από όλες. Εντάξει. Που θα σε ξαναγυρίσω μετά σε αυτό για το τι σκοπούς μπορεί να θεωρούμε ότι μπορεί να έχουν. Ναι. Αν δεν είναι διαστημόπλοιο, ποια είναι η επόμενη θεωρία που σου αρέσει πολύ? Εσύ δηλαδή τι προτιμάς σαν Τάκη να πιστεύεις συνωμοσιολογικά για τη σελήνη? Αν πούμε ότι δεν είναι, ξέρω, ότι ένα διαστημόπλοιο και είναι ένας πλανήτης, Ναι. τότε τι να πω? Να πω ότι όπως εδώ ότι στη γη μας ζουν υποχθόνοι. Υπάρχουν και υποχθόνοι. Τι είναι υποχθόνοι? Όχι, ξέρετε, οι υποχθόνοι Δεν τους ξέρεις. Και τους ρεπταλιανούς ξέρω, και τους μεγάλους γκρίζους ξέρω, και όλο το βιβλιαράκι των Ρώσων που σε άλλο Nerdonomicon με τον Τάκη αποκλειστικά θα το κάνουμε, το βιβλιαράκι που είχε διαρρεύσει από τη ρώσικη κυβέρνηση, με όλα τα είδη των εξωγήινων που έχουν επισκεφθεί και έχουν μείνει κιόλας στη γη υπό. Μα είναι, στην κύλη γη. να σου πω τώρα και κάτι.
είναι εξωγήινη με μορφή ανθρώπου, τεχνολογία όμως δεν το συζητάμε, έτσι. Σωστά. Όπως ξενοτοί που λένε ξενοτοί και τα ερπετοειδή. Και μην μου πει κάποιος ότι δεν υπάρχουν ερπετοειδή, ξενοτοί, δεν υπάρχουν εξωγήινοι. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μια τεχνολογία τέτοια. Εμείς τις θεωρίες λέμε βέβαια. Θεωρίες, έτσι. ναι. Θεωρίες, λέμε. Υπάρχουν γιατί μας αρέσει να υπάρχουν. Ναι, μα είναι και κάποια πραγματικότητα, ρε παιδιά. Δεν μπορεί ξέρω ότι ξαφνικά το 40 να μου πολεμούσες με το γκρακ που λέει ο λόγος και το 2026 να είσαι με λέιζερ και με drones. Ναι, σίγουρα. Είχαμε... Το μυαλό του ανθρώπου προχωρεί, το δουλεύει. Και έχει μάλιστα αλλά... έχουμε όχι. μια ραγδαία αύξηση της τεχνολογίας συγκριτικά Ναι. με τους προηγούμενους αιώνες. Ναι. Είναι όντως πολύ αλήθεια αυτό που λες. Αλλά Ναι. όχι μόνο έχουμε τη ραγδαία αύξηση της τεχνολογίας, όσοι μπορούν να καταφέρουν να φύγουν από την Ελλάδα και να πάνε να επισκεφτούν κάποια μέρη, για παράδειγμα της Αμερικής, να πάνε να επισκεφτούν η Ιαπωνία κτλ., θα δουν πραγματικά έναν τεχνολογικό κολοσσό Ακριβώς. που δεν φανταζόμαστε εμείς ακόμα εδώ ότι δεν υπάρχει. Δεν το φανταζόμαστε, ακριβώς. Και όμως η τεχνολογία είναι πολύ μπροστά, παιδιά. Και είναι ραγδαία η αύξησή της τις τελευταίες δεκαετίες συγκριτικά με προηγούμενους αιώνες. Που πήγαινε λίγο πιο αργά, λίγο πιο normal να το πούμε έτσι. Εδώ πέρα έχουμε τρέξει πολύ. Κάποιος μας έχει βοηθήσει και έχουμε τρέξει, είναι μια θεωρία. Ακριβώς. Όπως πιστεύανε, συγγνώμη σε πάω λίγο πίσω. Πήγαινε όμως πίσω θέση, γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν είναι δυνατόν, ξέρω τι, στην αρχαία, πριν 3.000 χρόνια, πριν ξέρω τι, που λέει ο λόγος, να είχαν οι Έλληνες τέτοια τεχνολογία. Το βλέπουμε. Παρθενώνα θέλεις. Και η Αιγύπτη, θα σου πω εγώ. Ναι. Κάποια κράτη γενικά, Ναι. Ελλάδα γενικά ήταν κάποιες φυλές Ναι, εκεί θέλω να καταλήξω ότι. που είχαν έπιασαν τεχνολογία την Ελλάδα- σίγουρα. Έπιασαν την Ελλάδα γιατί εντάξει, Είμαστε Έλληνες Έλληνες. είμαστε, ακριβώς. Αν πάμε στους αρχαίους Αιγυπτίους, ο περίφημος, ο συγχωρεμένος πλέον, έφυγε αυτές τις τελευταίες, τώρα πριν λίγο καιρό, ο Έρικ Φοντάνικεν, είπε μέσα στις πυραμίδες που έχουν και φωτογραφίες, υπάρχει ξέρω τι, ο λαμπτήρας. Ο λαμπτήρας που είναι ξέρω τι με μπαταρία, έτσι. Σωστά. Αυτό μπορεί να το δει, να το δει ο Σωστά, κόσμος, σωστά, να σωστά. ψάξει να το δει. Λοιπόν, δεν μπορεί ξέρω ότι 3.500 χρόνια πριν να υπήρχε ξέρω τι λαμπτήρας. Ξέρεις τι, Έτσι. μελέτες υπάρχουν και λένε για την περίφημη την Ατλαντίδα. Έχουμε ξεφύγει από τη Σελήνη, αλλά γι' αυτό Ναι, είστε εντάξει, εδώ μαζί τώρα μας. πάει Όμως κουβέντα, εκεί ναι. θα πάει, θα ξαναγυρίσει η Σελήνη χωρίς να καταλάβετε πώς. Ακούστε όμως κάτι. Επειδή έχουμε πιάσει τους πολιτισμούς μας, Ναι. λέγεται ότι οι Ατλάντιοι είχαν τη μεγαλύτερη τεχνολογία. Οι Έλληνες είχαν την επιστήμη, οι Αιγύπτιοι είχαν τους αρχιτέκτονες κτλ. Και ήμασταν όλοι Ακριβώς. μαζί αδέρφια κτλ. Ναι. Λένε λοιπόν ότι στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο που έγινε τότε, έγινε και ένα μεγάλο μπαμ, έφυγε η Ατλαντίδα, κάνανε δείχναν. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι και η Ατλαντίδα που έφυγε σαν διαστημόπλοιο μπορεί να είναι και η Σελήνη που έχει μείνει. Εντάξει, Υπάρχει μια τέτοια θεωρία στο θεωρίες, διαδίκτυο. θεωρίες υπάρχουν. Λοιπόν. Η Ατλαντίδα. Εμένα δεν με νοιάζει ιδιαίτερα να σου πω την αλήθεια. Τι Κοίταξε. γίνεται, με νοιάζει ότι η τεχνολογία που είχαν οι πρόγονοί μας ήταν αλλιώς διαβασμένα τα μαθηματικά. Έπρεπε Ναι. να είναι και ο Μάριος τώρα εδώ. Είναι αλλιώς διαβασμένα τα μαθηματικά και ήταν πολύ υψηλή η τεχνολογία σαν τεχνολογία, ίσως και πολύ υψηλότερη από ό,τι έχουμε εμείς σήμερα, αλλά και με σεβασμό στη φύση. Ναι. Η Ατλαντίδα ήταν. Ξεφεύγουν όμως λιγάκι της Ελληνίας. Όχι. Θα Όχι, δεις δεν τώρα, ξεφεύγουμε. εσύ που είσαι στην κάμερα και έχεις κουραστεί να ακούς, δεν πειράζει, πληρώνεσαι. Λοιπόν, θα δεις πώς θα γυρίσουμε όμορφα στη σελήνη, πόσο smooth θα στο πάω τώρα. Ναι, θέλω να πω και στο παλικάρι που βγήκε και το. Ναι, είπα, ο Κωστής μας, ο Κωστής, αφέντης στον Pokémon, ναι. εντάξει. Λοιπόν, η Ατλαντίδα υπάρχουν πολλές, θέλω ότι άλλος πιστεύει, θεωρίες δηλαδή, ότι ήταν ακόμα, ξέρω εγώ, και μεταξύ θύρας, Ναι, έτσι, μία από όλες τις θεωρίες, όταν είναι στη θύρα και με τον μεγάλη την έκρηξη του ηφαιστείου, ξέρω τι, της θύρας, έφυγε, βυθίστηκε κατά κάποιο τρόπο και έγινε και η καταστροφή του Ιμαναϊκού πολιτισμού. Άλλοι πιστεύουν ότι είναι έξω από τις στήλες του Ηράκλειου. αν πιάσουμε λοιπόν από τον Γιλβαλτάρ και απέναντι Ακριβώς, η Αμερική, από εκεί η μεριά. όταν στους 12 άθλους του Ηρακλή, για κάποιους λόγους, τέλος πάντων, όταν είπαν ότι ο Ηρακλής
πέρασε στους φίλους μας τους Άτλαντες για να πάει απέναντι στον κήπο των Εσπερίδων. Είναι πολύ εύκολο να το βγάλεις στο νόημα. Ο αρχαίος Έλληνας, Γιώργο φίλε μου, έφτασε και μέχρι την Αμερική. Έφτασε παντού, νομίζω κατέκτησε τον κόσμο ολόκληρο. Λοιπόν, εντάξει. Και δεν ήταν ο μόνος, για να μην, Όχι. για να μην παρεξηγηθούμε, γιατί εδώ πέρα δεν είμαστε τέτοιου είδους εκπομπή να πούμε η Ελλάδα μόνο και όλοι οι υπόλοιποι ήσασταν σκουπίδια. Όλοι οι πολιτισμοί κάνανε τεράστια πράγματα. Βεβαίως. Εκείνοι οι πολιτισμοί. Η δική μας η εποχή και οι δικοί μας οι πολιτισμοί, το μόνο που κάνουμε είναι να έχουμε θεωρίες συνωμοσίας και να βγάζουμε εμείς το ψωμί μας από αυτό και ευχαριστούμε. Λοιπόν, φεύγοντας λοιπόν, αν περάσουμε ότι όλες αυτές οι αρχαίες, λοιπόν, όλοι αυτοί οι αρχαίοι πολιτισμοί, Ναι. όλοι μιλούσαν και προσκυνούσαν σε κάποιες περιόδους περισσότερο τη σελήνη και τις θεότητες που είχαν δώσει μια μορφή για να είναι πιο κοντά τους Ναι. για τη σελήνη, Ξέρεις γιατί όμως? παρά για παράδειγμα τον ήλιο. Ναι, ξέρεις γιατί? Αυτό θέλω να μάθω. Θα σου πω. Η σελήνη, ξέρω ότι το βλέπουμε και εδώ στον παραδικό χώρο και συγκεκριμένα στην Εύβοια, με τα νερά. Ναι. Έτσι. Πήγαινε στην Αρτάκη από εκεί να δεις. Ναι, ναι, ναι. 6 ώρες το νερό έρχεται πάνω και το νερό φεύγει τραβιέται Άποψη μέσα. και τέτοια, ναι, βέβαια. Όλα αυτά Επηρεάζει είναι τα πάντα. η έλξη από τη σελήνη που μας δημιουργεί όλο αυτό το πράγμα. Η έτσι. μαγνητική Ακριβώς. πόλη, ναι. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Δεύτερο είναι ότι ακόμα και οι γονιμότητες των γυναικών επηρεάζεται από τη σελήνη. Η συμπεριφορά Όσο και των να ανθρώπων, ακούγεται. γενικά και η Όσο και συμπεριφορά να ακούγεται μας, παράξενο. όλων και των ανθρώπων γενικά Ακριβώς. επηρεαζόμαστε. Δεν λέμε Ακριβώς. και οι αστρολόγοι. Τι λένε, έχουμε σελήνη εκεί, έχουμε σελήνη εκεί, έχουμε σελήνη εκεί και η σελήνη τώρα στην έκλειψή της είναι έτσι, Ακριβώς. εδώ στο full της είναι έτσι και θα επηρεαστούμε τώρα σε αυτό το φεγγάρι του Αυγούστου έτσι. Δεν λένε για άλλο ουράνιο σώμα. Μα ακόμα και ο Πλάτωνας ή ο Αριστοτέλης το αναφέρουν και λένε ότι όταν ήρθε αυτό το ξένο σώμα, οι σεισμοί που γίνανε, ξέρω ότι, και τα επακόλουθα οι κλιματικές αλλαγές, κατακλυσμοί. Μέχρι να σταθεροποιηθεί. Ακριβώς. Έγινε από αυτό το Λένε, σώμα της σελήνης, λένε έτσι. ότι έγινε αυτό γιατί προσπαθούσε ουσιαστικά να συντονιστεί για να δει πού είναι το μέρος της, πόσο δεν θα επηρεάζει και έκανε αυτό το μπρος πίσω ουσιαστικά και δημιουργούσε αυτά τα... Το δέχομαι, όπως είπαμε και προηγουμένως, παράξενα πολλά, ερωτήματα πολλά. Θεωρίες γιατί είναι. ξέρω ότι δεν έρχεται, ας πούμε, κάποια στιγμή να σκάσει πάνω στη γη. Ναι, Δεν με είχε, βάση ξέρω ότι Μα ο έχει, μαγνητισμός της γης είναι πολύ μεγαλύτερος και θα έπρεπε να την έχει ακριβώς. ρουφήξει Και τη σιγά σελήνη. σιγά έπρεπε ξέρω, να έρθει προς το μέρος το δικό μας. Δεν έρχεται. Ναι. Ίσα ίσα από ό,τι Αντιστέκεται. διαβάζουμε. Απομακρύνεται κιόλας. Απομακρύνεται κιόλας από τη γη. Απομακρύνεται κιόλας. Έτσι. Λοιπόν, είναι ένα παράξενο φαινόμενο. Εγώ νομίζω ότι η σελήνη είναι μαζί με με αυτά που του αρέσουν πολύ του Μάριου για το διαδίκτυο, για το πώς μας προετοιμάζουν για κάποια πράγματα. Ναι. Μαζί με πες μου πώς λεγόταν το καράβι, το πείραμα της Φιλαδέλφειας. Ναι, το Φιλαδέλφια, το καράβι. Ναι. Το τέρας του Λόχνες. Ναι. Είναι μέσα σε όλα αυτά, είναι σε όλες αυτές τις θεωρίες που είναι top 10 εδώ και χρόνια. Και συγγνώμη, θα σου κάνω μια παρένθεση ότι το καράβι, το Φιλαδέλφια, Ναι, στο πείραμα, ναι. το είχαν αγοράσει οι Έλληνες και λεγόταν Λεόν. Σωστά. Το οποίο το πήραν οι Κύπροι μετά και το κάνανε ξερεφάκια, έτσι. Σωστά, Άρα, αλλά μια παρένθεση. εκεί έχουμε... Μπορείς να κάνεις, δώσε μου. Πήγανε ή δεν πήγανε στο φεγγάρι. Μισό λεπτό, άκου τώρα τι Ναι, γίνεται ναι, εδώ. ναι, ναι, ναι. Επειδή ο Κωστής ο Master των Pokémon που είναι και στις κάμερες πίσω και στα φώτα θέλει να μπει να γράψει το δικό του κομμάτι και θέλει να ανοίξει καρτούλες Pokémon με τον Μάριο, θέλει να μας κάνει μποϊκοτάζ και σαμποτάζ Ναι. στο... Περίμενε στην εκπομπή μας. Αλλά θα σου απαντήσω ότι στις θεωρίες συνωμοσίας υπάρχει θεωρία ότι πήγαμε και είδαμε και αυτούς που μας παρακολουθούν και ότι δεν πήγαμε τότε που λένε και ήταν στο στούντιο 10 ξέρω εγώ σε ένα στούντιο στο Hollywood για να κάνουν αυτό το απίστευτο, γιατί το έχω πει αν έχεις δει το πρώτο Nerdonόμικον ότι αν οι Αμερικάνοι κάναν όλο αυτό με το Apollo και είναι Hollywood, κάνανε το μεγαλύτερο και ισχυρότερο marketing της εποχής και μπράβο τους. Και πέτυχε κιόλας απέναντι στους Ρώσους. Πάνω σε αυτό θα σου πω κάτι. Όταν ξεκίνησε και ο πρώτος που πήγε
στο διάστημα, όχι στο φεγγάρι, στο Ναι. διάστημα, ήταν η Σοβιετική. Αυτό είναι Σωστά. γεγονός. Σωστά. Με τη φουκαριάρα τη Λάικα, το σκυλάκι αυτό. το Σωστά, οποίο, σωστά. Λοιπόν, Σωστά. ένα είναι αυτό. Οι Αμερικανοί βλέποντας ότι έχουν προχωρήσει οι άλλοι μπροστά, φοβούμενοι ξέρετε ότι και την αντίδραση του κόσμου, του δικού τους, έτσι. Σωστά. Λοιπόν, αποφασίσαν ότι αυτοί έπρεπε να κάνουν το παραπάνω βήμα από τους Ρώσους. Και τι κάνανε. Στο πρώτο που ξεκίνησαν και κάνανε, έχεις δίκιο, δεν πατήσαν στο φεγγάρι. Δεν ξέρω αν έχω δίκιο. Έχει πάντως Πρόσεχε. υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα που Όχι, λένε ότι ίσως δεν πήγανε. Δεν πατήσαν στο φεγγάρι. Και ήταν ένα Έτσι, τέχνασμα. ήταν ένα ακριβώς. τέχνασμα για να δείξουν Να στον κόσμο. καβαλήσουν τους Σοβιετικούς. Ακριβώς. Μετά όμως πήγαν στο φεγγάρι. Και να αναλάβουν και τα πυραυλικά και τα Έτσι. συστήματα. 3 εκατομμύρια Λοιπόν. δολάρια μπέσανε Ναι. μετά στην Αμερική από αυτό. Ακριβώς. Ότι πήγαν μετά στο φεγγάρι πήγαν. Καλά, Εδώ έχουν πήγαν πάει και σίγουρα. Οι Κινέζοι τώρα Όλοι με το- έχουν πάει. με το μηχάνημα αυτό. Όλοι έχουν robot, πάει ξέρω, τώρα, ναι, κλπ. εντάξει. Όλοι πήγαν τώρα. Λοιπόν, τότε όμως δεν πήγαν. Αυτό είναι ο γεγονός. Λοιπόν, πέρασε όμως, όπως είπες, marketing και μπράβο τους. Βέβαια. Λοιπόν, Συγχαρητήρια. κάτι άλλο που θα σου πω και δες το, ανάλυσέ το κι εσύ, είναι το εξής. Στην περίφημη ομιλία στον ΟΗΕ το Ναι. 1960, Ναι. ο πρόεδρος τότε της Σοβιετικής Ενώσεως, ο Νικίτα Χρουτσόφ, είπε το περίφημο μπροστά σε όλους, όλο τον κόσμο με λίγα λόγια, ότι τα ελληνικά τελώνια, Ναι. έτσι, που ελέγχουν τη γη, κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα της αποκάλυψης. Και εδώ έρχομαι να πω και το εξής. Όσες φορές ξεκινήσαν να πάνε αποστολές στο φεγγάρι χωρίς να υπάρχει ένα ελληνικό όνομα, αρχαίο ελληνικό όνομα, Αποτύχανε. αποτύχαν. Αποτύχανε. Δεν γίνεται. Εξού η Απόλλων 11, Απόλλων 12, Όλα. Απόλλων Και 16, όχι μόνο- συνέχεια πάντα Απόλλων. Σωστά, Έτσι. σωστά. Λοιπόν, μια φορά πήγε το Challenger και έγινε αυτό που έγινε, εν πάση περιπτώσει. Όχι πως δεν πήγαν, αλλά είναι αυτό το παράξενο, ξέρω, ότι γιατί το είπε ο Χρουτσόφ αυτό. Εν τω μεταξύ, και όλοι. Άμα το πας με τα ελληνικά τα ονόματα, δεν έχει βρεθεί κανένας να καταρρύψει από όλα τα κράτη, σε όλους τους αιώνες μέχρι τώρα, τα ελληνικά ονόματα των πλανητών και του ηλιακού Όχι, συστήματος. να σου πω κάτι, συγγνώμη τώρα εδώ πέρα, έτσι, γιατί μας με συγχωρέσει ο κόσμος, το βλέπω λίγο γιατί μέσα εδώ δεν χωράμε. Βέβαια, έτσι, τι να- προτείναμε. Έλα τώρα να σου πω κάτι. Κρατήρες Ελλήνες με ελληνικά ονόματα. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, Αναξαγόρας, Αντωνιάδης, Αριδαίος, Αριδαίος. Αρίσταρχος, Δημοσθένης, Χαιρετίσματα στην Διόνυσος, Αριδαία, στους φίλους μας. Διόνυσος, Θαλής, Ήπαρχος, Ερατοσθένης, Πλούταρχος, Ζήνων, Ηρακλής, εντάξει, και άλλα πολλά, έτσι. Και αυτά τώρα, και κούρασε και παιδιά, τον κόσμο, έτσι. μιλάμε για τους κρατήρες Ελλήνες. Κάποτε ήταν αρχές 2000, πριν το 2010 σίγουρα, που είχαν αρχίσει και πουλούσαν κάποιοι μεσίτες, πουλούσαν κτήματα στις Ελλήνες. Εντάξει. Και δίνανε και τίτλους ιδιοκτησίας. Ναι, αν δεν το πειράζει. Αν το πει μια φορά κάθε βίντεο αυτό. Συγγνώμη, θα πω όμως κάτι. Το ξέρεις ότι υπάρχει, ξέρω τι, νόμος ο οποίος απαγορεύει σε μία χώρα να εκμεταλλευτεί, λέει, τη σελήνη. Σε μία χώρα. Μόνο μένεις δηλαδή μια χώρα, πάνε να εκμεταλλευτεί τη σελήνη. Και εδώ γελάμε. Σωστά, τι Εδώ είναι εκμεταλλευτές γελάμε. στην τελικά της Ελλήνης. Αν έχεις τα κότσα, πήγαινε να τα εκμεταλλευτείς. Μα αν πέσουμε και κρατήσουμε τη θεωρία ότι η σελήνη δεν είναι δική μας, γιατί Όχι, ήδη κατοικείται βέβαια. από κάποιους, Όχι βέβαια. πήγαινε να τους κατακτήσεις πρώτα. Μα το λένε και οι επιστήμονες Και ότι μετά. είναι τραγικό λάθος αυτό που λέμε. Ξένοι επιστήμονες, όχι, βέβαια. όχι Έλληνες. Έτσι, όχι μη υποτιμάμε Όχι, τους Έλληνες, όχι. γιατί ήδη στην NASA μέσα έχουμε μορφές, έτσι. Βέβαια, και Δεν το τεράστιο συζητάμε. επιτελείο στην NASA έχουμε από Έλληνες. Έτσι. Σε όλα τα τμήματα Σε κιόλας. όλα, ναι. Θέλω να πω δηλαδή ότι στο λένε ξεκάθαρα άνθρωποι, άμα δεν το καταλάβεις, καταλαβαίνω σου λένε. Ότι ξέρεις κάτι, δεν είναι δικό μας αυτό το πράγμα, το φεγγάρι, η σελήνη, πώς θες πες τι. Είναι ένα ξενόφερτο πράγμα. Άλλοι το εξουσιάζουν. Λοιπόν, Θα ολοκληρώσουμε λέγοντας ότι η σελήνη δεν είναι κανενός. ακριβώς. Και αυτό είναι για γεγονός. όλους. Ναι. Θέλω να σου κάνω την πιο σημαντική ερώτηση Ναι. της ημέρας. Πώς πέρασες μαζί μου? Α, φίλε, ευχάριστα. Ε? Ευχάριστα. Με φτιάχνει αυτό. Με φτιάχνει. Ελπίζω- Εντάξει, τώρα ζητάω και συγγνώμη από τον κόσμο, αν κάπου δεν
ήταν κάποια πράγματα ξεροτηρώ. Αυτά είναι οι ιστορίες και οι πληροφορίες που μαζεύουμε και οι θεωρίες που υπάρχουν παντού. Σε βιβλία, σε κουβέντες του καφενείου, σε διαδικτυακά site. Εμείς απλά τα δίνουμε στον κόσμο απλόχερα, με αγάπη. Τα γουστάρουμε που υπάρχουν. Δεν θέλουμε να ξέρουμε καν αν είναι αλήθεια ή όχι ψέματα. Δεν μας ενδιαφέρει. Αγαπάμε το ότι έχουμε όλες αυτές τις πληροφορίες. Και το ανθρωπάκι που έχεις πίσω σου. Και το ανθρωπάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ναι, αυτό είναι, σου λέω, είναι από την πρώτη day one που φτιάξαμε το σκηνικό με τον Μάριο. Ο Μάριος ρουφάει το χέρι εδώ ο κάμενος δίσκος. Εγώ έχω από πίσω μου, γιατί εγώ συνήθως κάθομαι στη θέση σου. Αυτό το μάτι με φοβίζει. Έχω το μάτι, αυτό είναι άλλη εκπομπή. Αυτό έχουμε άλλη εκπομπή που θα την κάνουμε πάλι δυο μας αυτήν την εκπομπή, τη συγκεκριμένη εδώ. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που ήσασταν κοντά μας. Είδατε το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή. Αφού το βλέπετε τόση ώρα, πάτα εγγραφή λέει από κάτω, καμπανάκι, στα σχόλια, να πάμε λίγο να ρολάρουμε. Τα προηγούμενα όλα τα έχετε πάει στον ουρανό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν κουραζόμαστε άλλο. Να σε καλά. Γιατί εγώ για όλα. Έρχεται στο στούντιο, θα το δείτε μάλλον σε λίγες μέρες, τρελό άνοιγμα σε εκπομπή TCG. Μην το κόψεις το μοντάζ. Ό,τι λέω είναι αυθόρμητο. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν TCG με Κωστή Master of Pokemon που τον ακούγατε και πίσω από τις κάμερες.